Δεν μιλάς Μαρή. Να σου πω, Μαρή. Έτσι κι αλλιώς μιλάς Μαρή. Άλλο θέλω να μην πεις. Τι να σου πω. Συμπεριλαμβάνονται και τα μεταναστευτινικά στην απογραφή. Μαρή χαζιά, απογραφή το λένε. Εκεί λοιπόν, σε αυτή την απογραφή, εμείς είμαστε μέσα, είμαστε. Πού είμαστε, απ' έξω είμαστε. Όχι, το λέω γιατί είμαστε εμείς αλλοδαπές. Και μισαλόδοξοι να λες. Μισαλοδαπές, πηδάκι μου, Μαρή χαζιά, Μαρή. Μισές αλλοδαπές. Δεν είμαστε ούτε από μέσα ούτε από έξω. Είμαστε στα μέσα και στα έξω. Αλλοδαποί δόδυμοι. Διαφωνώ. Είμαστε οι μηδαποί απικιακοί. Όπως και να το πεις τώρα, σαν ποτοπουλίο είμαστε ένα πράγμα. Εμείς οι δόδυμα απικιακά. Και θα περιμένουμε όλη τη μέρα στο σπίτι, θα περιμένουμε το Σπύρο Παπαδόπουλο. Και το τέρας του μαζί. Απογραφή είναι αυτή, Μαρή. Και το τέρας τι θα κάνει. Θα μαζεύει τις απαντήσεις. Ή τότε να προετοιμαστούμε. Λοιπόν, έτσι. Εγώ θα κάνω τον Παπαδόπουλο, έτσι. Και εγώ τι θα κάνω. Του τέρας. Μαρή χαζιά. Σοβαρέψω πια. Μια ευκαιρία έχουμε να γίνουμε εκατομμυρίου και κάνεις πλάκα. Λοιπόν, η ερώτηση πρώτη. Για τις 50.000. Πού γεννηθήκατε εσείς και η οικογένειά σας. Α. Τύρανα. Β. Αβυλώνα. Γ. Κορτσά. Ζ. Βρυξέλλες. Η... Δου, Βρυξέλλες. Είστε σίγουροι. Μπορώ να πάρω τη βοήθεια 50-50. Α. Τύρανα. Ζ. Βρυξέλλες. Του Δου, Βρυξέλλες. Είναι τελευταία λέξη. Ναι. Να. Σίγουρα. Άντε Μαρή, ας το διάλογο, με αποβολείς την ψυχή. Βγάλω το και πάρε να δούμε τι είναι. Δώσε μας το α. Το Δέλτα είπα. Για να συσώσω το λέω Μαρή, αλλά πού είσαι. Α, Μαρή. Δώσε με το Δέλτα Μαρή χάζα. Είναι... Σωστά είναι, κέρδισα. Άι Μαρή χαζιά Μαρή, και το τέρας κάνει λάθος. Ουδής άσφαλτος. Δεύτερη ερώτηση για τις 75.000. Πώς ήρθατε στην Ελλάδα. Α. Απ' τα βουνά. Β. Κολμποντάς. Γ. Σενταλίκα. Ζ. Πρώτη θέση με την British Airways. Του Δου. Είστε σίγουροι. Είμαι. Μήπως θέλετε καμιά βοήθεια. Όχι. Του Δου είναι, του Δου. Πρώτη θέση στην British Airways. Ναι, πρώτη θέση με την British Airways. Τέλος πάντων, δώστε μας το Δέλτα. Άι Μαριχαζιά, ό,τι μπορούσα έκανα για να σε βοηθήσω. Ανάθημα το Χαΐρης. Δώστε μας το Δέλτα στο διάλογο. Σωστό. Άι το απιστεύτου, είπαμε καλέ, και το τέρας κάνει λάθος. Γιατί λάθ. Δεν το σχολιάζω. Τρίτη ερώτηση, για τις 100.000. Στη χώρα που ήρθατε, εργαζόσαστε ναι. Α. Ως καθαρίστρια. Β. Ως βοηθός απορριμματοφόρου. Γ. Μαζεύετε ρουδάκινα στα χωράφια. Ζ. Είστε διάσημο φωτομοδέλο. Του Δου. Γαμώ το Δέλτα, γαμώ, χαμένο πράγμα, χαμένο κουρμί. Πες μωρή μια σωστή απάντηση, πέστανε. Σωστή λέω και κερδίζω. Να του δω και να μην το πιστέψω μωρή, γαμώ του Δέλτας. Δώσε μας του Δέλτα. Σωστό είναι. Κέρδεις. Ουι, κέρδισα. Καλά κόπια τώρα, καλέσαμε τριλάντς. Είσαι εσύ από τις Βρυξέλλες. Ήρθες στην Ελλάδα πρώτη θέση με την British Airways και εργάζεσαι ως φωτομοδέλου. Ναι, εγώ είμαι αυτή. Είμαι από τις Βρυξέλλες. Ήρθα στην Ελλάδα με την British Airways και εργάζομαι ως φωτομοντέλο. Όλα αυτά εσύ. Λοιπόν, αν έρθουν η μένα και με ρωτήσουνε, θα πω ότι είμαι από το Buckingham. Ήρθα στην Ελλάδα με κρουαζιρόπλαιο και είμαι πρόεδρος του 2004. Και ό,τι πω θα μείνει μεταξύ μας.